Η ιστορία μου με αυτό που λέγεται ολιστικές θεραπείες ξεκινάει με τη συνάντησή μου με το Reiki, που ήταν απόρρια ενός γεγονότος που δεν έπαιρνε αναβολή. Και στη συνέχεια έκανα πολλές προσωπικές αλλαγές στη ζωή μου, άφησα αυτά που έκανα και ασχολήθηκα με αυτό το κομμάτι. Εκείνη την εποχή, επειδή το Reiki ακουγόταν σαν πιο αέρινο και πιο ούφο από ό,τι ακούγεται τώρα στον περισσότερο κόσμο, από λόγους ανασφάλειας δηλαδή, κατά κύριο λόγο, σκέφτηκα να καταπιαστώ με κάτι πιο χειροπιαστό. Και έτσι ασχολήθηκα με το αγιουρβεδικό μασάζ. Βέβαια, στην πορεία είδα ότι πέραν από αυτή την επιφανειακή ανησυχία ή το επιφανειακό κίνητρο, ανακάλυψα ότι ήταν κάτι το οποίο αγαπούσα και το ήθελα πάρα πολύ. Και τελικά μου τέριαζε. Η Αγιουρβέδα είναι ένα πανάρχαιο ολιστικό θεραπευτικό σύστημα, αντίστοιχο της ελληνικής Ιπποκρατίου και της παραδοσιακής κινέζικης ιατρικής. Και σύμφωνα με την Αγιουρβέδα, θα βγάλω το σκονάκι μου να σας πω ποιος είναι ο ορισμός της υγείας. Έχει πολύ ενδιαφέρον, ιδιαίτερα στις μέρες μας. Η υγεία λοιπόν δεν είναι μόνο η απουσία ασθένειας, αλλά η κατάσταση συνεχούς ευδαιμονίας, απόρρια του θείου θελήματος. Η υγεία είναι να ζούμε με πληρότητα, επιτελώντας το σκοπό που ήρθαμε στη γη, εναρμονισμένοι με τη Θεία Βούληση. Μια χαρά μου ακούγεται. Και το βασικό εργαλείο για την Αγιουρβέδα, για την επίτευξη αυτού του στόχου ή αυτής της ισορροπίας τέλος πάντων, είναι το μασάζ. Όπως στην παραδοσιακή κινέζικη ιατρική είναι ο βελονισμός. Θα μπορείτε να μπείτε και στο site του Natural για να δείτε περισσότερες λεπτομέρειες. Εγώ το βλέπω διτά, ή μάλλον να σας πω γενικότερα τι ωφέλειες έχει και να σας πω μετά πώς το βλέπω. Οι ωφέλειες που έχει μπορεί να είναι σε ένα επίπεδο οικείων ή προσωπικό, δηλαδή όλοι αποζητούμε εργαλεία προκειμένου να ισορροπήσουμε σε αυτή την κατάσταση της ανισορροπίας που υπάρχει. Ένας τρόπος θα μπορούσε να ήταν και αυτός. Άλλος λόγος θα μπορούσε να ήταν κάποιος ο οποίος θα ήθελε να υποστηρίξει με το αγιουρβεδικό μασάζ είτε οικείους είτε να το δουλέψει επαγγελματικά. Γιατί τα ωφέλη του συγκεκριμένου, εκτός από μυϊκές εντάσεις, αυγενικά, μέσες, ψυχοσωματικά από λίγο πολύ που έχουμε όλοι μας, ανάλογα με το υπόβαθρο που έχει κανείς, μπορεί να το δουλέψει είτε σαν αθλητικό μασάζ, μπορεί να το δουλέψει σαν μασάζ αθλητικής, αισθητικής, με συγχωρείτε, ή επειδή πολλές φορές λιγάκι θολώνουμε και δεν μπορούμε να βρούμε λύσεις αν υπάρχει μεγάλη σύγχυση, μπορεί να πιάσει το καλοκαίρι μια παραλία και να αρχίσει να κάνει μασάζ σε ξένους. Έτσι, εφόσον είναι αυτό που θέλει και του πηγαίνει. Έτσι. Επίσης, έχει πολύ θετική ανταπόκριση σε ασθένειες οι οποίες σχετίζονται άμεσα ή έμεσα με το στρες. Παραδείγματος χάρη, σε μια σκλήνηση κατά πλάκας, δεν είναι ότι θα ανατρέψει την πορεία της ασθένειας, αλλά επειδή έχει επιβεβαιωθεί ότι οι στρεσογόνες καταστάσεις χειροτερεύουν την σκλήρυνση κατά πλάκας, θα μπορεί να δράσει υποστηρικτικά για την όλη κατάσταση. Είναι ένα μασάζ το οποίο γίνεται σε κρεβάτι μασάζ και ο θεραπευόμενος, ο δέκτης μάλλον, φοράει μαγιό και είναι σκεπασμένος με σεντόνι και με ένα σεντόνι ώστε να αισθάνεται ζέστη και ασφάλεια. Περισσότερα θα μπορείτε να γίνετε με λάδια και σε όλο το σώμα. Και είναι πολύ σημαντικό, δηλαδή θεωρώ ότι είναι ένα πλεονέκτημα ότι έχει πολύ επαφή το συγκεκριμένο μασάζ, κάτι που μας λείπει. Γιατί συνήθως έχουμε τα δύο άκρα, ή χαιρετούρα ή κρεβάτι. Και τα ενδιάμεσα που μπορεί να είναι ένα άγγιγμα αγάπης, υποστήριξης, έτσι λείπει. Είναι κάτι το οποίο όλοι μπορούν να μάθουν.
Για τους εξής λόγους, γιατί θεωρώ ότι το άγγιγμα και το μασάζ είναι μέσα στην ανθρώπινη φύση. Και οι λόγοι είναι, το ένα είναι το κομμάτι της τεχνικής, ποιες κινήσεις, ποια αλληλουχία κινήσεων να ακολουθούμε ώστε να έχουμε ένα αποτέλεσμα, που είναι κάτι που μαθαίνετε. Και το άλλο το κομμάτι είναι να συνδεθούμε με μια ιδιότητα που έχουμε όλοι μας, γιατί την έχουμε ζήσει, που είναι μια μητρική αγκαλιά, ένα πατρικό χάδι, και αυτή την ποιότητα του αγγίγματος θέλουμε να αναδείξουμε. Και αν δεν είχαμε την τύχη αυτή, γιατί δεν είχαμε μητέρα ή πατέρα, είναι γραμμένο στο DNA μας, γιατί υπήρχε σε κάποιες προηγούμενες γενιές. Άρα δηλαδή το αγιουρβεδικό μασάζ, πέραν από το κομμάτι της τεχνικής, έχει και ένα κομμάτι το οποίο είναι το διαλογιστικό κομμάτι, που είναι ουσιαστικά να προσφέρουμε αυτό που κάνουμε με όση αγάπη και ενδιαφέρον έχουμε εκείνη τη στιγμή. Στην πράξη, μια και έχει περάσει περίπου μια δεκαετία από τότε που γίνονται τα σεμινάρια, έχουν περάσει πολλά παιδιά. Όταν λέω παιδιά εννοώ από 18 μέχρι 60, ας πούμε. Άλλοι ήξεραν κάποιες άλλες τεχνικές και ενσωμάτωσαν το αγιουρβεδικό μασάζ αυτό που έκαναν. Από ένα, ας πούμε, γενικότερο, κάτι που έχω δει γενικότερα, είναι ότι συνήθως οι τεχνικές αυτές που γνώριζαν δεν πήγαιναν αρκετά βαθιά, ενώ ο κόσμος ήθελε κάτι πιο δυνατό. Και με το αγιουρβεδικό μασάζ μπορεί κανείς να παίξει ή στην επιφάνεια του δέρματος, ή να πάει βαθύτερα, δηλαδή μπορεί να πάω με όλο μου το βάρος και τον αγκώνα, αρκεί πάντα να δουλεύουμε στα όρια της ευχαρίστησης. Ή ήταν άλλοι άνθρωποι οι οποίοι εργαζόντουσαν σε γραμμή παραγωγής στο Μαρινόπουλο. Κάποιος άλλος ήταν project manager. Είπε, εμένα μου αρέσει να τρίβω. Κάποιος άλλος ήταν πολιτής στη Vodafone. Και μάλιστα, γι' αυτό σας είπα πριν, ότι πολλές φορές το ένασμα ήρθε από αυτό το παιδί και από άλλους, ότι πολλές φορές βρίσκουμε τον εαυτό μας σε αδιέξοδο και βρίσκουμε ότι δεν έχουμε λύσεις. Σας είπα, μία λύση θα μπορούσε να ήταν και αυτή. Γιατί αυτός αυτό έκανε. Πήγε ένα καλοκαίρι σε μία παραλία, έκανε και κάποιες συμφωνίες σε κάποιο ξενοδοχείο από τα δίπλα και έκανε μασάζ. Αν είναι αυτός ο δρόμος σας και αυτό που σας αρέσει. Γιατί αν δεν είναι αυτό που σας αρέσει, ό,τι και να κάνετε δεν πρόκειται να βγει. Και επίσης είναι πολύ βασικό αυτό που σας είπα, το κομμάτι της υποστήριξης. Δηλαδή, μπορεί αυτή τη στιγμή να μην έχετε την οικονομική δυνατότητα να δίνετε χρήματα σε κάποιον να έρχεται στο σπίτι σας να κάνει συνεδρίες μασάζ, πράγμα που κάνατε στο παρελθόν ή θα θέλετε να κάνετε. Μπορείτε να μάθετε κάτι και να το κάνετε μεταξύ σας. Έτσι, λύσεις υπάρχουν, απλώς χρειάζεται λίγο διαφορετικός τρόπος. Δηλαδή, βλέπω τώρα ότι υπάρχει άφθονος ελεύθερος χρόνος, και από μένα δηλαδή το βλέπω. Πηγαίνω, ας πούμε, στην παραλία της Αραβίσου που μένω και τώρα είναι πολλοί που περπατάνε, πολλοί που ψαρεύουν, για να μην τρελαθούμε. Έτσι. Ένας άλλος ωραίος τρόπος είναι το μασάζ.